Γεια σας. Βρισκόμαστε ξανά μετά από πάρα πολύ καιρό. Έχω χρόνια να κάνω βίντεο και θέλω έτσι να κάνω στην ουσία μία δοκιμή. Έχω σκοπό να βγάλω κάποια βίντεο τον επόμενο καιρό. Δεν ξέρω με τι συχνότητα, γιατί με έχει ξεπεράσει κατά πολύ ο αριθμός της δουλειάς. Αλλά σίγουρα επιθυμώ πολύ να βγάλω μερικά ακόμα βίντεο, γιατί έχω κάποια πράγματα να σας δείξω σχετικά με το ταξίδι στο Linux. Λοιπόν, έχουμε χρόνια να επικοινωνήσουμε. Κάποιοι από εσάς έχετε ήδη γράψει στα σχόλια και ρωτάτε τι κάνω. Σας ευχαριστώ πολύ για το ενδιαφέρον. Είμαι με χαρά, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Το μόνο πρόβλημα που αντιμετωπίζω είναι ότι δεν έχω καθόλου χρόνο λόγω της δουλειάς και πέρασα από διάφορες φάσεις όσον αφορά τον τρόπο με τον οποίο χρησιμοποιώ τον χρόνο μου και αυτή τη στιγμή για κάποιο λόγο, ενώ είναι ίσως η χειρότερη φάση από πλευράς διαθεσιμότητας χρόνου, αποφάσισα να βγάλω ένα βίντεο περισσότερο ίσως για να κρατήσω και μια επαφή με εσάς και να κάνουμε και μια ανανέωση λιγάκι του εξοπλισμού εδώ που έχω στον υπολογιστή μου. Αυτή τη στιγμή, από τότε μάλλον που σταμάτησα να κάνω βίντεο, έχουν αλλάξει αρκετά πράγματα εκτός από ένα. Δεν σταμάτησα ποτέ να χρησιμοποιώ Linux. Συνεχίζω να χρησιμοποιώ Linux και μάλιστα αυτή τη φορά είναι 100% αποκλειστικά Linux, γιατί μέχρι πριν από λίγο καιρό είχα ακόμα κάπου μια εικονική μηχανή με Windows 10 με το Office επάνω για διάφορες μικροδουλειές και κάποια στατιστικά πακέτα που χρησιμοποιούσα που υπάρχουν μόνο σε Windows. Την εικονική αυτή μηχανή τη χρησιμοποιούσα περίπου 2 φορές το χρόνο, από καμιά ώρα, ίσως 2 ώρες το πολύ, κάθε φορά, άρα δηλαδή πρακτικά καθόλου. Και από τότε που τα Windows 10 καταργήθηκαν και δεν έχουν πλέον ανανεώσεις ασφάλειας, εννοείται φυσικά δεν χρησιμοποιώ την εικονική μηχανή, την έχω δεσβήσει έτσι κι αλλιώς και δεν έχω καμία απολύτως πρόσβαση σε Windows. Αν αυτή τη στιγμή μου ζητήσετε να ανοίξω ένα σύστημα Windows 11 σε κάποιον άλλον υπολογιστή, κάποιο άλλο ανθρώπου και να προσπαθήσω να δουλέψω εκεί, δεν θα τα καταφέρω. Δεν έχω καμία απολύτως εμπειρία πλέον με Windows 11 ή αν τα καταφέρω θα είναι από την εμπειρία που έχω από Windows 10 ή τα XP παλιά που δούλευα τα Windows 7. Οπότε, ναι, καμία απολύτως σχέση πλέον με Windows. Συνεχίζουμε το ταξίδι στο Linux με υπολογιστές καινούριου στο γραφείο, καινούριου όσον αφορά ένα λάπτοπ που έχω εδώ στο σπίτι. Θα το δούμε αυτό, θα το γνωρίσουμε σε αυτό το βίντεο. Λοιπόν, μάλλον σε κάποιο επόμενο βίντεο, γιατί αυτή τη στιγμή αυτό είναι καθαρά εισαγωγικό. Θέλω να διαρκέσει πολύ λίγα λεπτά και να μην κάνω και καθόλου editing. Άρα γι' αυτό με βλέπετε και μιλάω έτσι γρήγορα. Ωραία. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε ένα σύστημα που έχω σε ένα υπολογιστή που τον είχα ήδη από παλιά, άρα δεν έχω κάτι καινούριο να σας δείξω από πλευράς υπολογιστή. Αλλά έχω ξαναγυρίσει στο Arch Linux. Πέρασα μια περίοδο από το Debian, το οποίο ήταν τέλειο. Ήμουνα στο Linux Mint Debian Edition, το οποίο ήταν ανανέωνα τακτικά όποτε έβγαινε. Έμεινα 2 χρόνια περίπου εκεί, 3 δεν θυμάμαι. Αλλά κάποια στιγμή αποφάσισα να το αλλάξω, να δοκιμάσω κάποια άλλα πράγματα. Και πέρασα από Fedora, πέρασα από Debian ξανά και ξαναγύρισα στο Arch. Γιατί απλά μου αρέσει πάρα πολύ. Αυτός εδώ είναι ο προσωπικός μου υπολογιστής που έχω στο σπίτι. Και το Arch το χρησιμοποίησα κυρίως γιατί ήθελα να δοκιμάσω το Wayland. Το καινούριο πλέον απεικονιστικό, πώς θα το πούμε τώρα, λογισμικό, που έρχεται να αντικαταστήσει το X11, το οποίο είναι αρχαίο, είναι από την δεκαετίες του 70 και του 80, αν θυμάμαι καλά. Λοιπόν, και θέλω να δουλέψω πλέον και εγώ με Wayland, άλλωστε όλες οι καινούργιες διανομές δουλεύουν με Wayland. Όμως οι διαχειριστές παραθύρων, που είναι αυτή τη στιγμή αυτό που βλέπετε, είναι ένας διαχειριστής παραθύρων, δεν υπάρχουν εκεί πολλά έτσι για Wayland καινούργια πράγματα. Υπάρχουν περιορισμένες επιλογές και οι επιλογές αυτές δεν είναι πάντα τέλος πάντων, πώς το πω τώρα, οι πιο κατάλληλες για το δικό μου ροή εργασίας. Για κάποιο άλλο ροή εργασίας μπορεί να είναι απόλυτα κατάλληλες. Λοιπόν, θα κλείσω αργότερα το βίντεο αυτό, θα σας δείξω λίγο έναν compositor ο οποίος είναι πολύ δημοφιλής, είναι το Hyprland. Εδώ δεν είμαστε τώρα σε Hyprland, είμαστε σε Sway. Το Sway είναι ο διαχειριστής παραθύρων στην ουσία i3, απλά προσαρμοσμένος για Wayland. Είχα ξεκινήσει να δουλεύω το Hyprland, επίσης ένας compositor που είναι φτιαγμένος ειδικά για το Wayland, αλλά αντιμετώπισα κάποια προβλήματα στη δική μου ροή εργασίας, όπως είπα, οπότε γύρισα πίσω στο i3 και στο Sway. Λοιπόν, εδώ είμαστε αυτή τη στιγμή. Προσπαθώ να φτιάξω λοιπόν ένα βίντεο σε περιβάλλον Sway σε Arch Linux. Πάρα πολύ ωραία.
Αυτή τη στιγμή δεν θα σας δείξω πώς έχω φτιάξει το Sway. Το Sway κάθε ένας μπαίνει μέσα στο config file και το κάνει όπως θέλει. Το wallpaper που βλέπετε έχω ένα directory με ωραίες εικόνες που μου αρέσουν και κατά καιρούς, κάθε φορά που ξεκινάει το σύστημά μου, κάθε φορά που κάνω login, μπαίνει ένα καινούριο wallpaper. Έχω 3 οθόνες, κάθε οθόνη έχει το δικό της wallpaper, το βλέπετε μία από τις 3. Λοιπόν, και όποτε βαρεθώ το wallpaper και θέλω να το αλλάξω, έχω φτιάξει ένα key binding και το αλλάζω. Εδώ δεν θα το κάνω αυτή τη στιγμή αυτό, διότι αυτό το wallpaper το λατρεύω. Λοιπόν, έτσι όπως έτυχε αυτή η εικόνα, μου αρέσει πάρα πολύ. Υποψιάζομαι ότι είναι από Νότια Αμερική, κάπου στις λίμνες που είναι κοντά στους Παγετώνες, στην Παταγωνία. Αυτό υποψιάζομαι ότι είναι το τοπίο, διότι έχω πάρα πολλές φωτογραφίες κατεβάσει από εκεί. Ωραία, πάμε λιγάκι τώρα να δούμε πώς μπορεί κάποιος να φτιάξει σε αυτό το καινούργιο σύστημα ένα βίντεο. Το πρώτο που χρειάζεται είναι το OTB Studio για να κάνει screen καταγραφή της οθόνης. Αυτό λέγεται screencast. Λοιπόν, θα σας δείξω λίγο αυτή τη στιγμή το λογισμικό, το OBS Studio που χρησιμοποιώ. Μια στιγμούλα λίγα και να το φέρω προς τα δω. Εντάξει, αυτή τη στιγμή προφανώς δείχνει τον εαυτό του. Αυτό είναι ένα σύστημα που το κατέβασα τώρα από Flatpak. Το λογισμικό που θα χρησιμοποιήσω για το βίντεο αυτό και γενικά για τα βίντεο το επόμενο διάστημα, αν τελικά καταλήξω να κάνω βίντεο, μπορέσω να κάνω κάποια βίντεο, αποφάσισα να αξιοποιήσω το Flatpak και όχι το Arch Repository. Και αυτό γιατί έχω την εντύπωση ότι τα Flatpak είναι κάπως πιο σταθερά. Είναι λογισμικό το οποίο το χρειαστώ σπάνια, δεν χρειάζεται λοιπόν να ανακατέψω πολύ το σύστημά μου. Αποφάσισα να το κάνω μέσα από Flatpak. Δεν ξέρω αν θα μου βγει αυτό. Αυτό που βλέπετε το OBS δουλεύει αυτή τη στιγμή. Έχω φτιάξει δύο πηγές. Η μία είναι η πηγή ήχου, την οποία όμως την έχω φημώσει, την έχω σβήσει, διότι η πηγή δοκίμασα και ο ήχος δεν δουλεύει καθόλου καλά από αυτό το πρόγραμμα. Δεν ξέρω αν φταίει το γεγονός ότι είναι από Flatpak ή για κάποιο άλλο λόγο. Όμως δουλεύει τις οθόνες, αυτό που βλέπετε εδώ. Το έχω ρυθμίσει λοιπόν να καταγράφει την οθόνη μου και εδώ πέρα κάνει αυτή τη στιγμή το recording. Άμα το στο stop record θα σταματήσει, δεν το κάνω προφανώς. Και έχει και διάφορες άλλες παραλλαγές. Λοιπόν, τώρα πώς το έκανα από Flatpak. Να το γυρίσω λιγάκι πίσω, συγγνώμη, αυτό εκεί που ήτανε. Ναι, λοιπόν ανοίγω ένα τερματικό, πάρα πολύ απλό. Okay. Και αυτό δεν είναι το τερματικό που βλέπετε, είναι το τερματικό foot, το οποίο είναι η συντόμευση για το foot terminal και είναι ένας πάρα πολύ απλός και γρήγορος διαχειριστής του τερματικού που δουλεύει, έρχεται κατευθείαν εγκατεστημένος με το Sway, αντικατέστησα το terminal που δουλεύω συνήθως, γιατί για κάποιο λόγο ήθελα ό,τι πιο απλό υπάρχει. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή, λοιπόν, αν πάμε εδώ και που λέει Flatpak Search OBS, ωραία. Μας βγάλει εδώ ένα σωρό πράγματα, τα οποία δεν χρειάζονται καθόλου. Και το OBS είναι στην Obsidian, έχει να κάνει με το Obsidian που είναι η εταιρεία που βγάζει το OBS, ή το project τέλος πάντων. Και εδώ που λέει OBS Studio ψάχνουμε εμείς. Αυτό είναι που θέλουμε. Ο OBS Studio το έχει τελευταίο. Live stream and record videos. Αυτό εγκατέστησα λοιπόν με την εντολή Flatpak install OBS. Ωραία, δεν πρόκειται να το κάνω γιατί το έχω ήδη εγκαταστήσει. Εγώ το βγάζω αυτό. Με αυτή την εντολή το έκανα. Λοιπόν, τώρα υποψιάζομαι βέβαια ότι δεν βλέπετε τίποτα εδώ, γιατί είναι πάρα πολύ μικρή η γραμματοσυρά. Οπότε τη μεγαλώνω. Ωραία, τώρα λογικά βλέπετε, ας καθαρίσουμε το θεματικό. Ωραία. Λοιπόν, και πάμε ξανά. Λοιπόν, η προηγούμενη εντολή ήταν Flatpak Search OBS για να μου βγάλει που βρίσκεται το OBS και μετά ήταν το Flatpak Install, έτσι όπως το είδαμε. Λοιπόν, τώρα, αφού λοιπόν το OBS, όπως σας είπα, δυστυχώς δεν γράφει σωστά τον ήχο, έτσι κι αλλιώς τον ήχο τον καταγράφω πάντα χωριστά, με άλλο ένα πρόγραμμα που χρειαζόμαστε και είναι πάρα πολύ σημαντικό, που λέγεται Audacity.
το έχω κατεβάσει και δουλεύει αυτή τη στιγμή, κάνει την καταγραφή του βίντεο αυτού. Λοιπόν, να σας το φέρω εδώ να το δείτε. Αυτό είναι το Audacity. Βλέπετε, καταλαμβάνει τη μισή οθόνη, την άλλη μισή την έχει το τερματικό. Λοιπόν, μπορούμε να βγούμε από το τερματικό. Μάλλον δεν θα βγω, θα το αφήσω γιατί θα σας δείξω και τις άλλες εντολές. Εντάξει, το Audacity είναι ένα πάρα πολύ σύνθετο πακέτο που έχει πάρα πολλά πράγματα, κυρίως όσον αφορά μετά την επεξεργασία του ήχου. Και κάνει και απλή καταγραφή. Αυτή τη στιγμή το έχω βάλει σε απλή καταγραφή, δεν του έχω πειράξει τίποτα από τα default. Και έκανα μια δοκιμή πριν και μου βγήκε πάρα πολύ ωραίος ο ήχος, οπότε μπορεί να μην χρειαστεί καν επεξεργασία. Θα φανεί βέβαια αργότερα όταν ανεβεί στο YouTube, αλλά όπως και να έχει τώρα αυτή τη στιγμή δεν πρόκειται, όπως είπα, να ασχοληθώ ιδιαίτερα με αυτό. Το στέλνω λοιπόν πάλι πίσω, για να συνεχίσουμε να βλέπουμε εδώ το τερματικό μου. Ναι, πάλι με τον ίδιο τρόπο, Flatpak, Search, Audacity. Μία επιλογή, ήμουν ξεκάθαρος, το βάλα και το κανονικό έτσι επάνω με κεφαλαία και τώρα άμα κάνουμε Flatpak εδώ ξανά install ή install, όπως λέγει πιο σωστά, Audacity, δεν το πατάω, είπαμε ότι έτσι γίνεται η εγκατάσταση. Ωραία, και πάμε τώρα, άρα λοιπόν για να καταγράφω τον ήχο, για να καταγράφω την οθόνη έχω το OBS, για να καταγράφω τον ήχο έχω το Audacity και για να επεξεργαστώ μετά τον ήχο και βέβαια θα χρειαστώ και ένα πρόγραμμα για να κάνω το editing και την επεξεργασία του βίντεο. Εντάξει, να βάλω τα thumbnails, να ρυθμίσω τον ήχο σωστά, την έντασή του, να κάνω μοντάζ στην εικόνα ή στον ήχο σε περίπτωση που κάνω κάποια λάθη. Όπως σας είπα, εδώ δεν κάνω τίποτα από editing, αυτό θα φύγει όπως είναι. Αυτό το πρόγραμμα που χρησιμοποιώ είναι ένα ελεύθερο πακέτο, είναι του Linux, είναι του KDE, είναι το Kdenlive, το οποίο το χρησιμοποιούσα παλιά. Το Kdenlive γενικά έχει μια ιστορία με να μην δουλεύει πάρα πολύ καλά, για κάποιο λόγο, να κάνει διακοπές κατά καιρούς, να πέφτει, να κρασάρει δηλαδή, ή να έχει κάποια προβληματάκια. Εμένα προσωπικά δεν είχα ποτέ πρόβλημα, ειδικά όταν χρησιμοποιώ πάλι το Flatpak. Άρα λοιπόν, παρόλο που είμαι σε Arch Linux και υπάρχουν όλα αυτά τα πακέτα που βλέπετε στο repository του Arch και θα μπορούσα να τα είχα κατεβάσει και να τα είχα εγκαταστήσει με το Pacman, θα χρησιμοποιήσω ξανά το Fedora λοιπόν για να εγκαταστήσω το Flatpak, το οποίο είναι του Fedora, είναι του Red Hat, ναι, αρχικά σαν repository, αλλά τρέχει σε όλες τις διανομές. Λοιπόν, ανοίγω λοιπόν ξανά το τερματικό, ανεβάζω πάλι τη γραμματοσυρά για να βλέπετε τι γίνεται. Και τρέχω το Flatpak Search. Αυτή τη φορά το κάνουμε live γιατί δεν το έχω search. Δεν το έχω εγκαταστήσει ακόμα. Λοιπόν, και νομίζω ότι γράφεται Kdenlive, κάπως έτσι. Το δούμε αν θα το βρει. Το βρήκε, Kdenlive Video Editor κλπ. Οπότε εδώ πάλι θα κάνω Flatpak Install και αυτή τη φορά το αφήσω να το δούμε πώς θα γίνει. Kdenlive. Ωραία. Λοιπόν, τώρα System User, το Flatpak από το FlatHub που είναι το repository το πιο έτσι καλά, ας το πούμε, εξοπλισμένο, που έχει τις περισσότερες εφαρμογές. Μπορεί να το βάλει κανείς σαν system user, σαν root δηλαδή στην ουσία, για να το παίρνουν όλοι οι χρήστες του συστήματος ή σαν user σκέτο, το οποίο έχει να κάνει με το home. Εγώ τα τελευταία τα βάζω όλα στο. Προφανώς δεν παίζει ρόλο γιατί είμαι ο μόνος χρήστης αυτού του συστήματος εδώ. Παίζει ρόλο άμα δουλεύει κανείς κάποιο κοινόχρηστο. Κάποιο κοινόχρηστο σύστημα. Εδώ λοιπόν εγώ βάζω το home περισσότερο για να μην έχω θέματα με δικαιώματα και τέτοια από downloads και όλα αυτά που κάνω μέσα από τις διάφορες εφαρμογές που έχω. Οπότε χρησιμοποιώ αυτό. Με ρωτάει αν αυτή εδώ είναι αυτή εδώ είναι η εφαρμογή. Ναι, αυτή είναι η πηγή του προγράμματος. Αυτό το πρόγραμμα θέλω να καταστήσω. Αυτά είναι τα dependencies. Και κατεβαίνει τώρα το Kdenlive, το οποίο θα το ανοίξουμε να δούμε και κατά πόσο. Ωραία. Άρα exit εδώ, έχει κατέβει το Kdenlive. Πρέπει να το βρούμε να το τρέξουμε. Ανοίγω το μενού για την επιλογή των εφαρμογών που έχω ήδη κατεστημένες. Έτσι που είναι. Λοιπόν, θα το δούμε αυτό κάποια άλλη στιγμή, αν θέλω να σας παρουσιάσω το σύστημα παραθύρων που δουλεύω. Λοιπόν, και ψάχνουμε το Kdenlive, το οποίο είναι αυτό εδώ. Το ανοίγω και εγώ πρώτη φορά μαζί σας, μαζί το βλέπουμε. Είναι floating για κάποιο λόγο, δεν ξέρω γιατί. Θα έπρεπε να είναι full screen κανονικά.
Είναι το setup, μπορεί μόνο αυτό το κομμάτι να είναι floating. Αν θέλω horizontal ή vertical, το θέλω προφανώς horizontal. Frame rate, η εγγραφή μου είναι με 60 fps, οπότε θα του βάλω 60 και εγώ, να μην έχουμε θεματάκια. Αν και το 30 επίσης είναι αρκετά καλό. Αφού το βίντεο είναι γραμμένο σε 60, του βάλω 60. Να έχει 2 video tracks και 2 audio tracks είναι αρκετά καλό. Ξεκινάμε. Ναι, να το. Φόρτωσε. Την πρώτη φορά πάντα φορτώνει κάπως αργά. Ωραία, άρα λοιπόν το βλέπουμε ότι τρέχει. Τώρα δεν ξέρω αν θα κάνει το editing και όλα αυτά μετά. Δεν πρόκειται να το κάνω τώρα αυτό εδώ. Θα μπορούσα να είχα φτιάξει ένα ψευτοβίδεο να το κάνουμε μαζί editing. Να το δούμε πώς γίνεται. Αν σας ενδιαφέρει το video editing, γράψτε στα σχόλια από κάτω πώς θέλετε να κάνουμε ένα ειδικό βίντεο γι' αυτό. Είναι κάτι που είπαμε video editing με το Kdenlive, άρα σε περιβάλλον Linux. Λοιπόν, οπότε τώρα θα κλείσω το βίντεο που γράφουμε εδώ. Θα κάνουμε... Λοιπόν, το κλείνω αυτό εδώ και θα κλείσω το βίντεο και θα κάνω την επεξεργασία με το Kdenlive και θα το ανεβάσω στο YouTube. Γράψτε σχόλια για το τι θέλετε να δείτε παρακάτω. Σκέφτομαι να σας δείξω μία προσπάθεια που έκανα, για να σας δείξω αυτό το σύστημα πώς δουλεύει, να φτιάξουμε μερικά βίντεο ξανά για αρχάριους, γιατί υπάρχει αρκετός κόσμος πλέον που θέλει να γυρίσει στο Linux, πολύ περισσότερο από παλιά, ακριβώς επειδή το Windows 11 τα έχει θαλασσώσει από πάρα πολλές απόψεις. Και οπότε μπορούμε να κάνουμε μερικά ξανά βίντεο για αρχάριους, γιατί τα βίντεο τα παλιά που έχω πριν από 5 χρόνια είναι κάπως παλιά, είναι ακόμα ίσως χρήσιμα. Κάποιοι μου έχουν πει ότι τα δουλεύουν και ψάχνουν να βρουν πράγματα και οδηγίες, αλλά μπορούμε να κάνουμε μερικά δοκιμαστικά ξανά και να δούμε και κάποια καινούργια πράγματα που έχουν έρθει στον κόσμο του Linux. Οπότε γράψτε από κάτω τι θέλετε να δείτε, τι σας ενδιαφέρει. Σας ευχαριστώ πολύ. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.